Σας ευχαριστούμε πολύ που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμα της ΚΑΕ Άρης και παρευρίσκεστε στην καθιερωμένη ετήσια εκδήλωση που διοργανώνει σε συνεργασία με τη ΣΥΤΑ Ελλάς τηλεπικοινωνιακή ΑΕ προς τιμή των χορηγών αλλά και των κατόχων διαρκείας της VIP θύρας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία όλων σας. Μας τιμά ιδιαίτερα. Ευχαριστούμε τις διοικήσεις όλου του Άρη που είναι εδώ, τον πρόεδρο της ΠΑΕ, τον πρόεδρο της Λέσχης, τον πρόεδρο του ΑΣ Άρης. Πραγματικά σήμερα είναι μια ξεχωριστή βραδιά. Δεν νομίζω ότι πολλές ομάδες μπάσκετ διοργανώνουν τέτοιες βραδιές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον μεγάλο μας χορηγό της ΣΥΤΑ, η οποία για δεύτερη χρονιά υποστηρίζει την ομάδα μας. Χορηγία, όπως ξέρετε, δεν είναι μόνο χρήματα, είναι και σχέση, είναι σεβασμός, είναι συνεργασία, είναι, θα έλεγα, κοινοί στόχοι, κοινές πορείες και γενικά μια σχέση η οποία αναπτύσσεται μέσα από καθημερινή δουλειά, έτσι ώστε και η μία και η άλλη πλευρά να έχει το αποτέλεσμα το οποίο προσδοκά. Εμείς πάνω σε αυτό δουλεύουμε και αυτό θα κάνουμε έτσι ώστε μαζί με τη ΣΥΤΑ και όλους τους άλλους χορηγούς μας να τους ενθαρρύνουμε να είναι κοντά στην ομάδα, γιατί πραγματικά μια επαγγελματική ομάδα έχει ανάγκη τους χορηγούς. Αναπόσπαστο κομμάτι στην εύρυθμη λειτουργία μιας ομάδας αποτελούν σίγουρα οι χορηγοί της. Στους δύσκολους μάλιστα καιρούς τους οποίους διανύουμε, η ΚΑΕ Άρης έχει στο πλευρό της για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά ως μέγα χορηγό της τη ΣΥΤΑ Ελλάς τηλεπικοινωνιακή ΑΕ, θυγατρική του Εθνικού Οργανισμού Τηλεπικοινωνιών της Κύπρου. Είναι μια ιδιαίτερη βραδιά και κυρίως είναι τιμή για μας που είμαστε για δεύτερη χρονιά στο πλάι του Άρη. Είναι μία από τις ιστορικότερες ομάδες της Ελλάδας. Η συνεργασία μας είναι πραγματικά μια συνεργασία αλληλοϊποστήριξης. Και αυτό το εννοώ και ειδικά τώρα με τους δύσκολους καιρούς που διανύουμε, αυτές οι σχέσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές. Έχουμε περάσει πολύ ωραίες στιγμές το τελευταίο χρόνο με την ΚΑΕ Άρης. Εκ μέρους της ΟΠΑΠ ΑΕ θέλω να σας ευχαριστήσω και εγώ για την άψογη συνεργασία, το καλό κλίμα. Εύχομαι τα καλύτερα για αυτή την ιστορική ομάδα, την οποία και προσωπικά έχω μέσα στην καρδιά μου και τη στηρίζω ακόμη περισσότερο δηλαδή. Θα ήθελα να ευχηθώ καλή συνέχεια στην ομάδα, να βρει η ομάδα το δρόμο της, καλή συνέχεια και στο προπονητικό team, coach, καλή συνέχεια και στη διοίκηση, κ. Δαμιανίδη, και να τερματίσουμε εκεί που μας αξίζει να τερματίσουμε. Εκ μέρους του Γενικού Διευθυντή της ΕΤΡΙΑ, του κ. Κώστα Μιάτκα, δεν μπόρεσε για κάποιους λόγους να παρευρεθεί, εγώ στη θέση του. Σας εύχομαι πάντα επιτυχίες και κουράγιο και δύναμη στο κέντρο Δαμιανίδη και τους συνεργάτες του για τη φετινή χρονιά που είναι μια δύσκολη χρονιά. Ελπίζουμε ότι όλα θα πάνε καλά, πάντα επιτυχίες στην ομάδα του Άρη. Θέλω απλώς να πω ότι η Δρομέντικα Φίλη Χρυσιού είναι κοντά στον Άρη και θα βρίσκεται κοντά στον Άρη για όλες τις ανάγκες για τα θέματα υγείας των πολιτών της. Και όσον αφορά την πλευρά μου, θέλω να πω ότι από το μικρό παιδί έχω κολλήσει στην ασθένεια που λέγεται Άρης και εύχομαι στον Άρη μας πάντα επιτυχίες. Θέλω να ευχαριστήσω την ΚΑΕ για τη δουλειά που κάνει και εύχομαι σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που περνάμε όλοι, ο Άρης να μας κάνει να χαμογελάμε όσο το δυνατόν περισσότερο. Βρισκόμαστε σήμερα όλοι εδώ για να τιμήσουμε και να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς για την στήριξη και την ηθική αλλά κυρίως την οικονομική που προσφέρουν στην ομάδα μας σε μια εποχή η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη και για το ελληνικό μπάσκετ αλλά και για τον ελληνικό αθλητισμό και γενικότερα για την ελληνική κοινωνία με τα γεγονότα που γίνονται τον τελευταίο καιρό. Σίγουρα υπάρχουν τεράστια οικονομικά προβλήματα όχι μόνο στον Άρη αλλά σε πάρα πολλές ομάδες. Και εμείς βρισκόμαστε εδώ για να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους χορηγούς μας, οι οποίοι μας προσφέρουν τεράστια βοήθεια και μπαίνουν στα ταμεία της ομάδας κάποια χρήματα τα οποία είναι απαραίτητα για να λειτουργήσει το τμήμα όσο καλύτερα γίνεται. Κοιτάξτε, καταρχήν αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι επενδύουν στο μπάσκετ, επενδύουν όμως και σε ένα πολύ μεγάλο όνομα, γιατί κάθε επένδυση πρέπει να έχει αντίστοιχα και τη δική της ωφέλεια. Επενδύουν σε ένα πολύ μεγάλο όνομα όπως είναι το όνομα του Άρη
Αλλά παρόλα αυτά εμείς οφείλουμε να τους ευχαριστήσουμε που είναι παρόντες και βοηθάνε την προσπάθειά μας. Εκτιμώ ότι η σχέση πρέπει να είναι αφίδρομη. Δηλαδή από αυτή τη συνεργασία, αν το πω έτσι, πρέπει να είμαστε και οι δύο ωφελημένοι. Εγώ από καρδιάς ευχαριστώ όλους τους χορηγούς μας, γιατί μας βοηθούν σε μια πολύ δύσκολη οικονομική συγκυρία με την κρίση που υπάρχει, να μπορούμε να ονειρευόμαστε, να μπορούμε να πιστεύουμε ότι στο μέλλον μπορούμε να κάνουμε κάτι καλό.